Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το Δελτίο Ειδήσεων από το Επιλογές. Με την δέουσα λαμπρότητα τιμήθηκε στις αίρες η επέτειος της λήξης του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Το πρωί τελέστηκε επίσημη δοξολογία στον Μητροπολιτικό Ναό των Παμεγίστων Ταξιαρχών και στη συνέχεια οι φορείς του τόπου κατευθύνθηκαν στον Ανδριάντα του Σεραίου Αρχιστράτηγου των Μακεδονικών Δυνάμεων Εμμανουήλ Παπά στην Πλατεία Ελευθερίας και κατέθεσαν στεφάνια. Συμπληρώνεται από την ημέρα λήξης του Β' Παγκοσμίου Πολέμου στις 9 Μαΐου που έχει καθιερωθεί ως ημέρα πανελλαδικού εορτασμού των εθνικών αγώνων και της εθνικής αντίστασης κατά του ναζισμού και του φασισμού για την έμπρακτη απόδοση της οφειλόμενης από το έθνος τιμής προς τους πολεμιστές, τους αγωνιστές, τους νεκρούς και τα θύματα του Ιερού Αγώνα 1941-1944 του ελληνικού λαού εναντίον των εχθρικών στρατευμάτων κατοχής. Στις αίρες το πρωί τελέστηκε επίσημη δοξολογία στον Ιερό Μητροπολιτικό Ναό των Παμεγίστων Ταξιαρχών. Συνέχεια ακολούθησε κατάθεση στεφάνων τον Ανδριάντα του ήρωα Εμμανουήλ Παπά στην Πλατεία Ελευθερίας. Κυστερών κύριος Παναγιώτης Σπυρόπουλος. Η Δήμαρχος Σερών, η κυρία Βαρβάρα Μητλιάγκα. Ως εκπρόσωπος 10ου Συντάγματος Πεζικού Αντισυνταγματάρχης, κύριος Κωνσταντίνος Ευαγγελίδης. Η υποδιευθύντρια της Αστυνομικής Διεύθυνσης Σερών, αστυνομικός διευθυντής κυρία Κωνσταντίνα Ρέγκλη. Ο διοικητής της Διοίκησης Πυροσβεστικών Υπηρεσιών Νομού Σερών, αντιπύραρχος, κύριος Ανδρέας Θεοδωρίδης. Ο αντιπρόεδρος της Ένωσης Αποστράτων Αξιωματικών Στρατού, κύριος Ελευθέριος Καραγιαννίδης. Thank you.
ακολούθηση ενός λεπτού σιγής και ανάκρουση του εθνικού ύμνου. Σιγή ενός λεπτού. Μετά το πέρας εκδήλωση, ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Τάσος Χατζηβασίλειου δεν παρέλειψε να αναφερθεί και στην σημερινή ημέρα Ευρώπης, καθώς γιορτάζουμε την ειρήνη και την ενότητα στην Ευρώπη, στέλνοντας το μήνυμά του για τις ευρωεκλογές που έρχονται. Η μέρα της Ευρώπης. Σήμερα γιορτάζουμε τη λήξη του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου και τη νίκη των δημοκρατικών δυνάμεων απέναντι στον ναζισμό και τον φασισμό. Ταυτόχρονα όμως, 9 Μαΐου 1950 υπεγράφει η διακήρυξη του Σουμάν και τέθηκε ο θεμέλιος κλίσης της δημιουργίας της Ενωμένης Ευρώπης. Σήμερα το 2024 η Ελλάδα είναι υπερήφανο μέλος της ευρωπαϊκής οικογένειας που συμβάλλει σημαντικά στην εμβάθυνση της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Ενώ το δικό τους μήνυμα έστειλαν και ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών Παναγιώτης Σπυρόπουλος, η Δήμαρχος Ερέων Βαρβάρα Μητλιάγκα και ο βουλευτής της Ελληνικής Λύσης Κώστας Μπούμπας. Τιμήσαμε σήμερα τη λήξη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, ενός φοβερού πολέμου που εύχομαι ποτέ η πατρίδα και ο κόσμος να μην το ζήσει. Τιμήσαμε όλους αυτούς τους ανθρώπους, όλους τους Έλληνες που από άκρο σε άκρο έδωσαν το αίμα τους, έδωσαν την ίδια τους τη ζωή για αυτή την πατρίδα για να είμαστε ελεύθεροι. Εμείς δεν έχουμε ζήσει πόλεμο, δεν μπορούμε να διανοηθούμε τι ακριβώς συμβαίνει όταν γίνεται ο πόλεμος, πόσο τραγικό είναι. Εμείς ζήσαμε μια ειρηνική και ζούμε μια ειρηνική περίοδο την οποία πρέπει να την παραδώσουμε στα παιδιά μας και να συνεχίσει αυτή η χώρα έτσι όπως πρέπει να πατήσει, με σίγουρα βήματα σταθερά προόδου. Εκείνο που έχω να πω, θέλω πραγματικά σήμερα τιμήσαμε και τους ανθρώπους που ήρθαν από όλη τη γη προκειμένου να προσφέρουν και στην πατρίδα μας αλλά και στον κόσμο που σήμερα είναι ελεύθερος την ελευθερία του. Και αυτό πρέπει όλοι να το γνωρίζουμε. Πρέπει να γνωρίζουμε ποιους και ποιοι βοήθησαν αυτή τη χώρα, ποιοι ήταν από την πλευρά που ήταν απέναντι στον ναζισμό και ποιοι έδωσαν το αίμα τους για να είμαστε εμείς ελεύθεροι όπως σας προείπα. Χρόνια πολλά. Η ημέρα λήξης του Β' Παγκοσμίου Πολέμου σήμερα, το 1945, μια μέρα που την γιορτάζουμε για να τιμήσουμε τη μνήμη όλων αυτών που θυσιάστηκαν στον αγώνα κατά του ναζισμού και του φασισμού. Σε αυτό το σύννεφο που είχε σκεπάσει την Ευρώπη στα δύσκολα χρόνια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου και μας θυμίζει να προσπιζόμαστε την ελευθερία και την δημοκρατία και να τιμούμε αυτούς που θυσιάστηκαν για αυτήν για να είμαστε εμείς σήμερα ελεύθεροι σε μια Ευρώπη ενωμένη όπως είμαστε αυτή τη στιγμή. Χρόνια πολλά και πραγματικά τιμή και δόξα σε όλους όσους έπεσαν κατά τη διάρκεια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, γιατί υπάρχουν και Σεραίοι, πολλοί Έλληνες φυσικά, για την ελευθερία και την αξιοπρέπεια του ανθρώπου και των λαών. Ευθύνες σε ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ για τη νέα ΚΑΠ, επέρυψε ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Λευτέρης Αυγιαννάκης κατά τη διάρκεια της ομιλίας του χθες σε εκδήλωση που έγινε στο Επιμελητήριο Σερών, καθώς όπως είπε, ήταν απόντες ή καταψήφισαν στις Βρυξέλλες τις αλλαγές της ΚΑΠ. Ευθύνες απέρριψε ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης Λευτέρης Αυγιαννάκης στους ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ κατά τη διάρκεια της ομιλίας του σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο Επιμελητήριο Σερών με θέμα «Η νέα κοινή αγροτική πολιτική, η σύγχρονη αγροτική διπλωματία και οι προκλήσεις στον πρωτογενή τομέα». Καθώς, όπως είπε, ήταν απόντες ή καταψήφιζαν στις Βρυξέλλες τις αλλαγές της ΚΑΠ. Είναι μια εξόχως σημαντική επιλογή για το τι είδους Ευρώπη θέλουμε. Γι' αυτό το λόγο και σας ζητώ να αξιολογήσετε πολιτικές συμπεριφορές τόσο των αυτό καθεαυτό ευρωπαϊκών κομμάτων στη χώρα μας. Και ένα τέτοιο κόμμα είναι η Νέα Δημοκρατία, είναι το κόμμα που με προστάρι τον Αθνάρχη Κωνσταντίνο Καραμαλή οδήγησε την Ελλάδα στην ευρωπαϊκή οικογένεια. Και βέβαια, ας κρίνει κάποιος, και στο σωστό να το κάνετε, και να συγκρίνετε και συμπεριφορές και στάσεις και των μεγάλων ευρωπαϊκών πολιτικών οικογενειών. Ποιος συγκρίνεται αλήθεια, ΕΛΚ, Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, σοσιαλιστές, πράσινοι, αριστεροί, δείτε θέσεις, ψηφοφορίες, συμπεριφορές, απόψεις και για τα θέματα που σήμερα καλούμαστε να συζητήσουμε, για τα αγροτικά ζητήματα. Για δες τα αλήθεια, ποιοι ήταν ειλικρινείς, ποιοι σας κοροϊδεύσαν, ποιοι ήταν ευχάριστοι μπροστά, αλλά στις Βρυξέλλες ήταν απότες ή καταψήφιζαν και κάποια στιγμή ίσως αναφώσουν, εφόσον βγήκαν στη φόρα και δημοσιοποιήθηκε η θέση τους,
να δικαιολογήσουν την από λάθος καταψήφιση των συγκεκριμένων αλλαγών της ΚΑΠ και έσπρωσαν σε συνέχεια να κάνουν διορθώσεις. Ποιοι ήταν αλήθεια αυτοί? Πολύ απλά, οι ευρωβουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ που ήταν απόντες από τις δύο κρίσιμες ψηφοφορίες την τελευταία, την προτελευταία πριν διαλύσει το Ευρωκοινοβούλιο και αναφέρομαι συγκεκριμένα στα θέματα αλλαγών της ΚΑΠ και οι ευρωβουλευτές του ΠΑΣΟΚ, οι οποίοι κάποιοι ψήφισαν, κάποιοι καταψήφισαν, κάποιοι άλλαξαν και μετά έσπρωσαν να διορίσουν τις θέσεις τους με σχετικές ανακοινώσεις. Δεν αναφέρομαι για τα υπόλοιπα κόμματα που κινούνται στη σφαίρα του λαϊκισμού, δεδομένου ότι κάποιοι νομικά είναι ευρωβουλευτές. Αλλά όμως καλό είναι να συγκρίνουμε και να συγκρίνετε όλοι. Όλοι, μα όλοι, μπορεί, ο καθένας μπορεί να το κάνει αυτό, ποιες ήταν οι θέσεις των ευρύτερων κομμάτων, αντίστοιχων κομμάτων, ακραίων λαϊκιστών, στην Ευρωπαϊκή Ένωση για τα θέματα των Ευρωπαίων αγροτών. Συγκρίνετε, δες. Πότε ξεκίνησε η συζήτηση για την ΚΑΠ 23-27, το 18, επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ. Το θυμάστε. Πότε έγινε η πρώτη πρωτοβουλία από την ΣΥΡΙΖΑ, εφόσον είχε ανακοινωθεί το βασικό πλαίσιο, ένα χρόνο μετά μια εκδήλωση της πλάκας. Τίποτα απολύτως. Χάθηκε δηλαδή πολύτιμος χρόνος. Πότε ξεκινάει η συζήτηση για την επόμενη ΚΑΠ? Για να καταλάβετε, από το 27 και μετά ξεκίνησε τη Μεγάλη Δευτέρα το μεσημέρι. Είχαμε την πρώτη συνάντηση για τη γεωργία που οραματιζόμαστε. Για να γίνει αντιληπτό πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση. Και φυσικά, να πούμε και μια άλλη αλήθεια, που δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανένας. Ποιοι ήταν πλειοψηφία στο Ευρωκοινοβούλιο που τελικά υιοθέτησαν πλήρως την εξόχως δίσκαντη επιθετική και εχθρική προς τον αγρότη ΚΑΠ 23-27? Οι δυνάμεις των σοσιαλιστών, οι δυνάμεις των πρασίνων και αριστερών ήταν η πλειοψηφία στο Ευρωκοινοβούλιο. Οι οποίοι τι υιοθέτησαν αλήθεια? Ότι αυτοί είναι οι υπέρμαχοι και προστάτες του περιβάλλοντος και όλοι εμείς είμαστε οι κακοί που θέλουν τον καλό των αγροτών. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Δεν είναι όμως έτσι τα πράγματα, το βλέπουμε και στην πορεία. Κανένας δεν είναι ενάντια στην πράσινη μετάβαση από πλευράς των δυνάμεων του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Κανένας δεν είναι ενάντια στη λογική ότι θέλουμε ένα περιβάλλον το οποίο πρέπει να το προστατεύσουμε. Θέλουμε σωστές πολιτικές για το περιβάλλον. Ναι, θέλουμε, απαιτείται, είμαστε υποχρεωμένοι για τα παιδιά μας, για το μέλλον μας, ασυζητητοί. Αλλά την ίδια στιγμή για μας δεν είναι περιβάλλον δίχως την ύπαρξη και την παρουσία γεωργίας και κτηνοτροφίας. Είναι το μόνο πολύ απλά. Δεν είναι αντίπαλοι αυτοί οι δύο πυλώνες. Τότε πώς πέρασε αυτή η ΚΑΠ? Πέρασε διότι πλειοψήφισαν δυνάμεις. Δυνάμεις οι οποίες δεν είχαν καμία σχέση με τη λογική. Δυνάμεις οι οποίες αποδέχτηκαν όλα αυτά που είχαν περιγραφεί στην ΚΑΠ 23-27, εξόχως ενδιαφέροντα αλλά δύσκολα στην εφαρμογή. Παράλληλα, αναφέρθηκε στις σημαντικές αλλαγές που έγιναν στην ΚΑΠ 2023-2027. Καθώς τόνισε πως η Ελλάδα ήταν αυτή που πρότεινε πρώτη 19 αλλαγές με στόχο την απλοποίησή τους, λέγοντας πως ακόμη και τώρα δεν είναι απόλυτα ικανοποιημένοι και ότι θέλουν και άλλες βελτιώσεις. Αλλά τι κάναμε, γνωστό πλέον σε όλους. Κάναμε συμμαχίες, γιατί ξέρουμε πολύ καλά ότι σε μια οικογένεια με 27 κράτη-μέλη υπάρχουν και διαφορετικές προσεγγίσεις και διαφορετικά συμφέροντα και διαφορετικές πολιτικές αφετηρίες, διαφορετικές οπτικές. Οι νότιοι, οι κεντρικοί και βορειοευρωπαίοι, εντελώς διαφορετικά δεδομένα. Παρ' όλα αυτά όμως δουλέψαμε. Κάναμε το σχετικό lobbying, συμμαχίσαμε, δημιουργήσαμε ομάδες, αποκτήσαμε αυτές οι ομάδες κοινό βηματισμό. Και αναφέρομαι συγκεκριμένα στη συνεργασία των 9 υπουργών των Μεσογειακών Ευρωπαϊκών χωρών, της Γαλλίας, της Ισπανίας, της Ιταλίας, της Πορτογαλίας, Μάλτα, Κροατία, Κύπρο, Σλοβενία και φυσικά Ελλάδα, με ελληνική πρωτοβουλία, πραγματοποιήθηκε η πρώτη συνάντηση το Γενάρη, με πρώτο θέμα οι αναγκαίες βελτιώσεις στην ΚΑΠ. Πραγματοποιήσαμε την πέμπτη κατά σειρά συνάντηση με ένα βηματισμό ο οποίος δίνει μια αισιοδοξία, διότι όλες οι νότιο-ευρωπαϊκές χώρες καταλαβαίνουμε πλέον πως έχουμε πολλά κοινά προβλήματα, τα οποία όσο τα συζητούμε, άλλο τόσο στοχοπροσυλλωνόμαστε και βεβαίως φυσικά, αλλά τόσο πετυχαίνουμε βελτιώσεις στην ΚΑΠ, που επιτρέψτε να σας πω, δεν έχω ξεχάσει τα πολλά και ειρωνικά χαμόγελα που εισέπραξα στο ξεκίνημα αυτής της προσπάθειας για βελτιώσεις στην ΚΑΠ 23-27. Η θέση μας, την οποία έχει διατυπώσει πολλές φορές, δημόσια, ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, ο οποίος διατύπωσε και στις συναντήσεις που έκανε με προσώπους αγροτών από όλη την Ελλάδα και στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά φυσικά και σε συσκέψεις, σε δημόσιες δηλώσεις, είναι ότι πρέπει να δοθεί χρόνος. Αυτή είναι η θέση της Νέας Δημοκρατίας, αυτή είναι η επίσημη θέση του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος,
χρόνος και δυνατότητα σωστής εφαρμογής της πράσινης μετάβασης και φυσικά χρόνος στους αγρότες, στους ανθρώπους, ώστε να έχουμε ευνηδιασμούς και συμπεριφορές που δηλώνουν έτσι μια εχθρική στάση απέναντι σε αυτόν τον κόσμο. Δηλαδή, πολύ απλά, θέλουμε οι αγρότες, οι εκτοτρόφοι, οι αγιείς και οι μελισσοκόμοι να είναι στον τόπο παραγωγής, στο πεδίο και όχι στα κησέ των υπηρεσιών ή να είναι σε μια μόνιμη επικοινωνία και συνεργασία με τους συνεργάτες των ΚΙΔΙ, συμβούλους για να μπορέσουν να απεξέλθουν σε όλες αυτές τις δύσκολες, αλήθεια είναι, προϋποθέσεις που θέτει η ΚΑΠ 23-27. Θα συνεχιστεί η προσπάθεια, μάλλον να το πω πιο σωστά, είμαστε ικανοποιημένοι με τις μέχρι σήμερα βελτιώσεις που έτυχε η ΚΑΠ 23-27. Όχι. Είμαι ξεκάθαρο σε αυτό. Όπως αντιλαμβάνεστε, υλοποιείται με δυσκολία. Αλλά για τα ευρωπαϊκά δεδομένα, πιστέψαμε με μεγάλη ταχύτητα. Η Ευρώπη λειτουργεί με τελείως διαφορετικούς ρυθμούς. Παρ' όλα αυτά, τους ήταν τελείως παράξενο ότι εμείς βγήκαμε μπροστά, ως χώρα, ως Ελλάδα, οργανωμένα, έγκαιρα, όταν οι υπόλοιποι υπουργοί έλεγαν ναι, πρέπει να αλλάξει η ΚΑΠ. Εμείς δεν μέναμε στη διαπίστωση. Εμείς είχαμε προχωρήσει τρία βήματα παρακάτω, περιγράφοντας το πλαίσιο και συγκεκριμένες προτάσεις και το γιατί. Και εκεί λοιπόν υπήρξε συνεργασία, στενή συνεργασία και υιοθέτηση πλήρως των 19 θέσεων, των ελληνικών θέσεων, από τη Συμμαχία των EU με τα Νέα, των 9 Μεσογειακών Ευρωπαϊκών Υπουργών. Ο κύριος Αβγιαννάκης αναφέρθηκε και στις πρόσφατες κινητοποιήσεις των αγροτών και επέκρινε τη στάση του ΣΥΡΙΖΑ, χαρακτηρίζοντάς την ως αλαλούμ. Δεν θα σχολιάσω, ούτε θα επεκταθώ στο περί αστειοτήτων, αλλά αν θέλετε στη διάθεσή σας να σας πω αμέσως μετά. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν μας τα λόγια μου, γιατί τα ίδια πράγματα υπόθηκαν με μεγάλη ανάλυση και στην Επιτροπή Παραγωγής και Εμπορίου στη Βουλή, όπου ζητήσαμε συνεδρίαση και παρουσιάσαμε την κάθε θέση από τις 19, ποιοι την είχαν υιοθετήσει από τους φορείς του αγροτικού κόσμου της χώρας μας και ποιοι τελικά ήταν αυτοί που διαφωνούσαν αλλά συμφωνούσαν σε πολιτικές δυνάμεις και να φέρουν στο ΣΥΡΙΖΑ, που σε πάρα πολλά σημεία συμφωνούσαν τα 19 θέματα που αναδείξαμε, αλλά όμως διαφωνούσαν γενικώς και ορίστως και απήχαν οι βουλευτές τους από κάθε ψηφοφορία. Το απόλυτο αλαλούν. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται τέτοια συμπεριφορά από το κόσμο της χώρας μας. Και ξέρει πολύ καλά, κατάλαβε πολύ καλά ο αγροτόκοσμος της χώρας μας, ότι τελικά υπάρχει μια υπεύθυνη πολιτική δύναμη. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία που στέκεται στο πλευρό των αγροτών. Φρέσκες και εκλεκτές γεύσεις στο τραπέζι σας. Μέχρι την Τρίτη στα Supermarket Kansas. Σεραϊκές χοιρινές μπριζόλες και πανσέτες μόνο 5,75 το κιλό. Φράουλες, μελιτζάνες και κολοκυθάκια, μαρούλια και σαλάτα σγουρί 20% πιο φθηνά. Φέτα Pop Βέρειας το κιλό μόνο 8,95. Ημίσκληρο παραδοσιακό τυρί κολλιός μόνο 11,73 το κιλό. Έδεσμα φιλέτο γαλοπούλας καπνιστό χωρίς γλουτένι μόνο 9,45 το κιλό. Και υγρό πιάτων φλός με αντλία 430 ml μόνο 1,75. Ανακαλύψτε και άλλες απίθανες επιλογές, αλλά και τα σούπερ τριήμερα κάθε Πέμπτη έως Σάββατο. Supermarket Kansas. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Έφτιαξες το σπίτι των ονείρων σου όπως το έχεις φανταστεί. Τώρα που η μάχη για να το κρατήσεις καλά κρατεί, υπάρχουν 7 εργαλεία για να ρυθμίσεις τις οφειλές σου και να κρατήσεις το σπίτι σου, όπως βελτιωμένος εξοδικαστικός μηχανισμός με επιπλέον κούρεμα χρέους έως 28% και υποχρεωτική αποδοχή για τους ευάλωτους. Ρύθμιση οφειλών με ηλεκτρονική αίτηση μέσω του κώδικα δεοντολογίας των τραπεζών. Βεβαίωση ευάλωτο οφειλέτη και ενδιάμεσο πρόγραμμα στήριξης με επιδότηση και δυνατότητα επαναγοράς της κατοικίας. Ενημερωνόμαστε τώρα για τα 7 εργαλεία στο κρατάμετοσπίτιμας.gr. Κρατάμε την ελπίδα. Κρατάμε το σπίτι μας. Υπουργείο Εθνικής Οικονομίας και Οικονομικών. Τι θα έκανα αν κέρδιζα το Eurojackpot? Θα πήγαινα στο φεγγάρι για να παίξω μπάσκετ. Με την έλλειψη της βαρύτητας θα μπορούσα να καρφώνω. Όλα ακούγονται πιθανά με τα πιο απίθανα κέρδη. Eurojackpot. Το ευρωπαϊκό παιχνίδι που ήρθε στην Ελλάδα με κέρδη έως 120 εκατομμύρια ευρώ. Κληρώσεις κάθε Τρίτη και Παρασκευή. Eurojackpot. Μετρητά, αμέτρητα. Κατάθεση δελτίων αποκλειστικά στα καταστήματα ΟΠΑΠ. ΟΠΑΠ. Ζήσε το παιχνίδι. Η Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρίες σε συνδιοργάνωση με την Περιφερειακή Ενότητα Σερών και το Δήμο διοργανώνει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα των ΑΜΕΑ. Οι αγώνες θα γίνουν το Σάββατο στο Δημοτικό Στάδιο.
η Ομοσπονδία Ατόμων με Αναπηρίες ΕΑΟ ΜΑΜΕΑ σε συνδιοργάνωση με την Περιφερειακή Ενότητα Σερών και τον Δήμο Σερών διοργανώνει το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα ΑΜΕΑ. Αφορά άτομα με αναπηρίες από 17 έως 20 ετών και θα διεξαχθεί το πρωί και το απόγευμα του Σαββάτου με ώρα έναρξης 4 το πρωί και 4 το μεσημέρι αντίστοιχα στο Δημοτικό Στάδιο Γεώργιος Τοπτσής. Σε συνέντευξη τύπου που παραχωρήθηκε το μεσημέρι της Πέμπτης, τόσο η Δήμαρχος Σερών κυρία Βαρβάρα Μητιάγκα αλλά και ο Αντιπεριφερειάρχης Σερών κύριος Παναγιώτης Σπυρόπουλος αναφέρθηκαν στο πρωτάθλημα Στίβου ΑΜΕΑ που θα λάβει χώρα το Σάββατο. Σας καλωσορίζω εδώ στην αίθουσα Κωνσταντίνος Καραμαλής για ένα σπουδαίο πρωτάθλημα, το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Νέων K17-K20 2024. Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Στίβου νέων ανδρών και γυναικών με αναπηρίες που αποτελεί μια από τις σημαντικότερες διοργανώσεις του αθλήματος. Βασική επιδίωξη είναι η ενθάρρυνση και η συμμετοχή όλων αυτών των αθλητών, των νέων αθλητών και αθλητριών με αναπηρία, η συστηματική τους ενασχόληση με τον αθλητισμό με στόχο τη νέα γενιά των αυριανών πρωταθλητών Στίβου με αναπηρίες. Και κατά το παρελθόν, αλλά και τώρα, και πώς όχι, με τέτοιους ανθρώπους που έχουμε στις ΣΕΡΕΣ, στηρίζουμε αυτά τα παιδιά, τα δικά μας τα παιδιά που έχουν μεγάλες ψυχικές και σωματικές δυνάμεις. Και καλό όλες τις ΣΕΡΕΣ και τους ΣΕΡΕΣ να έρθουν να απολαύσουν σπουδαίους αγώνες. Εγώ, κατά το παρελθόν, έχω παρακολουθήσει Άρση Βαρών. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακή και οι αγώνες κρίνονται σε λεπτομέρειες. Είναι ένα πρωτάθλημα το οποίο είναι πρώτα η ψυχή και μετά το σώμα. Ή θα μπορούσε να πει κάποιος διαφορετικά ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι ξεχωρίζουν. Και εμείς θα είμαστε δίπλα τους σε κάθε περίπτωση και ευχαριστώ και το Δήμο που και όλους τους φορείς που ενώνουμε δυνάμεις, στηρίζουμε, γιατί ο αθλητισμός για μας ήταν και είναι πρώτο μέλημά μας και έτσι θα συνεχίσουμε. Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Στίβου, 17-20 ετών αγόρια και κορίτσια, ατόμων με αναπηρία διεξάγεται στην πόλη μας αυτό το Σάββατο, σε συνδιοργάνωση με το Δήμο Σερών και την Αντιπεριφέρεια, που πάντοτε αρρωγεί σε αυτές τις προσπάθειες να συνδράμουμε ώστε πραγματικά να στηριχτούν όλοι αυτοί που παλεύουν λίγο παραπάνω από το κανονικό, από τους υπόλοιπους, για να πετύχουν κάποια πράγματα. Είναι πραγματικά θαυμαστές και αξιόλογες αυτές οι προσπάθειες. Νομίζω ότι ως πολιτισμένη κοινωνία οφείλουμε να στηρίζουμε αυτές τις προσπάθειες. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε για να αποδείξουμε ότι έχουμε φτάσει σε ένα επίπεδο συμπερίληψης και πολιτισμού και αποδοχής να προσφέρουμε σε όλους τους συνανθρώπους μας τις ίσες ευκαιρίες και τις ίδιες ευκαιρίες να συμμετέχουν στην καθημερινότητα και στον αθλητισμό. Ως Δήμος Σερών είμαστε κοντά και θα είμαστε κοντά σε αυτές τις προσπάθειες. Πολλά συγχαρητήρια σε όλους τους διοργανωτές και τους συμμετέχοντες. Πραγματικά, όπως είπε και ο Αντιπεριφερειάρχης, είναι αξιόλογο και θαυμαστό το θέαμα που προσφέρουν ο αθλητισμός σε αυτό το επίπεδο. Καλή επιτυχία λοιπόν στους αγώνες, καλή επιτυχία σε όλους τους αθλητές. Οι αθλητές που θα λάβουν μέρος σε πολλά αγωνίσματα είναι στο σύνολο 50, προέρχονται από όλη την Ελλάδα και οι αγώνες είναι πολύ σημαντικοί, καθώς πολλοί από τους αθλητές κυνηγάνε να πιάσουν το όριο για την πρόκριση. Η πόλη των Σερών και ο ΜΜΣ Πανσεραϊκός ΑΜΕΑ είναι πολύ περήφανος για όλα τα οποία γίνονται στην πόλη μας, όχι μόνο στα ΑΜΕΑ αλλά και γενικότερα στον αθλητισμό μας. Με πάντα βοηθώ και αρρωγώ την περιφέρεια, τον αντιπεριφερειάρχη μας, τον κύριο Σπυρόπουλο, τη δήμαρχό μας, την κυρία Βαρβάρα Μητιάγκα, οι οποίοι τρέχουν και βοηθάνε πάντα σε όλους τους τομείς και σε όλα τα, και στα πολιτιστικά και στα αθλητικά. Έρχονται παιδάκια με αναπηρίες, νοητικές και κινητικές, από όλη την Ελλάδα. Είναι μικρός ο αριθμός των αθλητών μας που συμμετέχουν, είναι περίπου 50 παιδάκια, διότι γνωρίζετε ότι αυτά τα παιδιά είναι πάρα πολύ δύσκολα να έρθουν στον αθλητισμό. Αλλά για μας είναι τιμή ότι έρχονται από όλη την Ελλάδα, από Κρήτη, από Αθήνα και από τη Βόρειο Ελλάδα. Και πιστεύω να κάνουμε ένα πρωτάθλημα το οποίο θα κρατήσει σε δύο αγωνιστικές ενότητες, πρωί και απόγευμα. Θέλουμε τα παιδιά και τα άτομα με αναπηρία να ενταχθούν στον αθλητισμό για την πλήρη κοινωνικοποίησή τους. Και αυτός είναι ο στόχος όλων των σωματείων
που ασχολούνται με τα αμαία σε όλη την Ελλάδα. Και στόχος μας είναι να βγάλουμε τα παιδιά από τα σπίτια τους. Θέλω να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους σας. Να πω τους ερέους ότι πρέπει να έρθουν στο στάδιο, να ενισχύσουν και να φωνάξουν, να ψυχώσουν αυτά τα παιδιά. Τους καλώ λοιπόν να έρθουν στο στάδιο το Σάββατο το πρωί στις 10 και το απόγευμα στις 4 για να παρακολουθήσουν τους ωραίους αυτούς αγώνες που είναι αγώνες ψυχής και όχι σώματος. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά σε όλους. Είμαστε πολύ περήφανοι και εκ μέρους της Ομοσπονδίας και της Προέδρου μας, της κυρίας Καριοφίλη, εκφράζουμε τα συγχαρητήρια στον Αντιπεριφερειάρχη και στον Δήμο για αυτή την που είναι αρρωγή αυτής της μεγάλης διοργάνωσης. Εγώ είμαι γονιός ατόμου και αθλητή με αναπηρία. Εσείς είστε ένα παράδειγμα σαν Δήμος και σαν Περιφέρεια. Δεν το συναντάμε παντού. Λοιπόν, ενώνουμε λοιπόν δυνάμεις, δημιουργούμε πολιτισμό, γιατί ο αθλητισμός είναι πολιτισμός. Και η πόλη των Σερών αυτή τη στιγμή, με τα ηγετικά στελέχη που έχει, δημιουργούν πολιτισμό. Όχι μόνο στον αθλητισμό, αλλά και στον πολιτισμό, στα δρόμενα τα πολιτιστικά. Σας ευχαριστώ πολύ και σας καλώ όλους να έρθετε το Σάββατο στις 10 η ώρα, να έρθετε στο στάδιο των Σερών, να παρακολουθήσετε τις προσπάθειες και την αγωνία αυτών των παιδιών. Είναι μεγάλη χαρά και τιμή εκ μέρους της Ομοσπονδίας που βρισκόμαστε στη φιλόξενη πόλη των Σερών. Σαν Ομοσπονδία και σαν Διοικητικό Συμβούλιο τα τελευταία 3 χρόνια που λειτουργούμε μετά την εκλογή μας, υπήρχε βασικός σκοπός να κάνουμε μια αποκέντρωση στα πανελλήνια πρωταθλήματα της διοργανώσεις μας, να μην γίνονται όπως γινόταν συνήθως το γύρω το 80% στην Αθήνα και ένα 20% στη Θεσσαλονίκη. Το έχουμε καταφέρει σε μεγάλο βαθμό. Κάνουμε πανελλήνια στην Κρήτη. Πέρυσι είχαμε στα Γιάννα, στην Αλεξανδρούπολη. Είχαμε ξανακάνει εδώ πέρα Αρσιβαρών. Καλό την πόλη να έρθει, τον κόσμο να έρθει να δουν την προσπάθεια των παιδιών και να τους τα στηρίξουν. Αλλά περισσότερο από όλο θα έχουν μια ευκαιρία να δουν τη διαδικασία των αγώνων, να δουν την προσπάθεια, να δουν την ιδιαιτερότητα των αθλημάτων. Και σίγουρα μέσα από τα παιδιά αυτά που θα δουν σήμερα, που θα δουν το Σαββάτο στους αγώνες, κάποια από αυτά τα παιδιά στις μελλοντικές Παραολυμπιάδες θα είναι μέλη της εθνικής ομάδας και ίσως να έχουμε και διακρίσεις και παραολυμπιακά μετάλλια. Το κορυφαίο φεστιβάλ ιστορικής αναπαράστασης στην Ελλάδα, Ρούπελ η Αναβίωση, θα γίνει την Κυριακή 12 Μαΐου, παρουσία και του Υπουργού Εθνικής Άμυνας Νίκου Δένδια. Με την εκδήλωση αυτή ολοκληρώνεται το πρόγραμμα των εκδηλώσεων του Δήμου Συνδικής για φέτος. Τα οχυρά δεν παραδίδονται αλλά καταλαμβάνονται. Η απάντηση του διοικητή του Ρούπελ Γεωργίου Δουράτσου στην απέτηση των Γερμανών για παράδοση συνεχίζει να συγκινεί 83 χρόνια μετά τη μάχη των οχυρών το 1941. Παρά το ανελαίητο σφυροκόπημα, το Ρούπελ δεν καταλήφθηκε από τον εχθρό με τους γενναίους υπερασπιστές τους να κερδίζουν το σεβασμό του εχθρού και την αναγνώριση των συμμάχων. Το κορυφαίο φεστιβάλ ιστορικής αναπαράστασης στην Ελλάδα, Ρούπελ 1941, η Αναβίωση, θα λάβει χώρα την Κυριακή 12 Μαΐου, παρουσία του Υπουργού Εθνικής Άμυνας, Νίκου Δένδια, ζωντανεύοντας την ιστορία του και σκορπίζοντας δυνατές συγκινήσεις. Με την εκδήλωση ολοκληρώνεται πανηγυρικά το πρόγραμμα εκδηλώσεων του Δήμου Συνδικής για την 83η επέτειο της Μάχης των Οχυρών, που έλαβαν μέρος τους μήνες Απρίλιο και Μάιο. Με τη χρήση εντυπωσιακών εφέ πυρών, εκρήξεων και αεροπορικών προσομοιώσεων, οι επισκέπτες θα ζήσουν λεπτό προς λεπτό τη λυσαλαία προσπάθεια των Γερμανών εισβολέων να καταλάβουν το απόρθητο Ρούπελ και την ηρωική αντίσταση των Ελλήνων υπερασπιστών του. Τιμόμενο πρόσωπο της φετινής εκδήλωσης είναι ο ανθιπολογακός Αναστάσιος Πορφύρης, 1908-2000, διοικητής λόχου του οχυρού Ρούπελ και επικεφαλής τμήματος εκαθάρισης στην περίοδο της γερμανικής επίθεσης. Ακολουθώντας το παράδειγμα αντίστοιχων ιστορικών αναβιωτικών δρόμενων στο εξωτερικό, στόχος της εκδήλωσης είναι η διατήρηση της ιστορικής μνήμης με την ταυτόχρονη προώθηση της ειρήνης και της συνεργασίας λαών και κρατών, προκειμένου να μην ξαναζήσει η ανθρωπότητα τη φρίκη του πολέμου. Η εκδήλωση που αποτελεί κορυφαίο θεσμό ξεκίνησε το 2016 από τον Δήμο Συνδικής και το Σωματείο Στενοπόσο Χειρώσης Μπέλης και Αγκίστρου.
τελεί υπό την αιγίδα του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και έχει την υποστήριξη της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, της Κεντρικής Ένωσης Δήμων Ελλάδος, της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Κεντρικής Μακεδονίας και του Εμπορικού και Βιομηχανικού Επιμελητηρίου Σερών. Παρουσιάζει ο δημοσιογράφος Αλέξης Κοστάλας. Η Δήμαρχος Σερών Βαρβάρα Μητλιάγκα τίμησε την μαθήτρια της τρίτης τάξης του τετάρτου γυμνασίου Μαριάνθη Μαυρούδη, η οποία απέσπασε το πρώτο βραβείο ποίησης στον 12ο λογοτεχνικό διαγωνισμό εφηβικού διηγήματος και ποίησης. Να μορφωθώ, πτυχία να αποκτήσω, δουλειά να βρω. Από τη μοίρα της μαμάς να μπορέσω να κρυφτώ, να ζήσω όπως θέλω εγώ. Άνετο σπίτι, με βοηθώ. Θέατρα, συναυλίες, βραδιές φιλολογικές. Για επισκέψεις σε μουσεία και γκαλερί θέλω παρέα και ταξιδάκι, έστω και αστραπή. Βλέπω τη ζωή μου κινηματογραφικά, ανάμεσα στα πρέπει και στα θέλω, τα πολλά. Πρέπει και σύντροφο, με καλή δουλειά να βρω, παιδιά να κάνω και να νοικοκυρευτώ. Πρέπει προπάντως να κάνω οικονομία, δάνειο για σπίτι, αυτοκίνητο, αγορά, χρειάζεσαι εν τέλει πρόσωπο στην κοινωνία. Τρέχω να φτάσω στη δουλειά, τρέχω να πάρω από το σχολείο τα παιδιά, τρέχω να προλάβω ανοιχτή την αγορά, σκούπισμα, σφουγγάρισμα, χαλιά, πλυντήριο, σιδέρωμα, αντίον εμελιά. Για κομμωτήριο δεν φτάνουν τα λεφτά, πρέπει να και θέλω να, δεν ξέρω τα θέλω αν θα προλάβω τελικά, θα ξαναβαπτιστώ με όνομα που θέλω εγώ, ανελευθερία, δεσμεία, δεν μου άρεσε η ταινία, στο όνειρό μου θα βαδίζω, με βαφτίζω, ελευθερία. Το πρώτο βραβείο ποίησης γυμνασίου στον 12ο λογοτεχνικό διαγωνισμό εφηβικού διηγήματος και ποίησης Γρηγόρης Πεντζίκης με το ποίημα «Όνειρα εφηβικά» απέσπασε η μαθήτρια της 3ης γυμνασίου του 4ου γυμνασίου Σερών Μαριάνθη Μαυρούδη. Στο πλαίσιο αυτό η Δήμαρχος Σερών κυρία Βαρβάρα Μητλιάγκα τίμησε την νεαρή μαθήτρια σε μια σεμνή εκδήλωση. Συγχαρητήρια λοιπόν, ευχαριστώ επισήμως. Εύχομαι από καρδιάς καλή πρόοδο, να είναι η αρχή από πάρα πολλά πράγματα που θα πετύχεις στη ζωή σου και να συνεχίζεις να είσαι έτσι δημιουργική και αγωνίστρια όπως είσαι τώρα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό που πετύχεις είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ευχαριστώ. Καταρχήν για την αναγνώριση και για να πας παρακάτω. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Το κάνουμε δουλειά για σένα. Αχ, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σε χαίρομαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να σας δούμε εδώ, λίγο πιο πολλά, κοριτσάκι. Καταρχήν, η τιμή είναι για μας, έτσι, γιατί τα πραγματικά η νέα γενιά και παιδιά σαν τη Μαριάνθη είναι το μέλλον και ό,τι κάνουμε όλοι εμείς οι μεγαλύτεροι το κάνουμε για τα παιδιά μας. Επομένως, πολλά μπράβο, πολλά συγχαρητήρια. Να πω ότι διάβασα και το ποίημα της Μαριάνθης και είναι εξαιρετικό. Δείχνει ένα παιδί με βαθιά ματιά και ενσυναίσθηση για τις, και για τις ανάγκες της εποχής και της σύγχρονης γυναίκας και είναι πάρα πολύ συγκινητικό, πραγματικά, και μπράβο σου. Να πω ότι η ιδέα προέκυψε γιατί στην κοινωνία που ζούμε και με τον τρόπο που μεγαλώνει η νέα γενιά είναι πάρα πολύ σημαντικό κάποια πράγματα που ήταν σημαντικά παλιότερα να τα ξαναθυμηθούμε και να δώσουμε έτσι ένα καλό παράδειγμα σε όλη τη νέα γενιά που έχει ξεφύγει λίγο από αυτά που γνωρίζαμε εμείς παλιότερα. Να δίνει αξία στα σημαντικά πράγματα και η λογοτεχνία, η γλώσσα, η ποίηση και το βάθος που δείχνει είναι μία από τις αξίες που πρέπει να εμφυσίσουμε στα παιδιά μας για να τα βοηθήσουμε να έχουν ένα καλύτερο μέλλον και να έχουν μια καλύτερη κοινωνία γενικότερα. Ναι, με βοήθησαν οι καθηγήτριές μου. Συμμετέχω στον όμιλο φιλαναγνωσίας του σχολείου μου και συμμετείχανε πολλές χρονιές και είπανε να συμμετέχουμε και φέτος και έτσι με το σύνολο διαβασμάτων που κάναμε στον Όμιλο Φιλαναγνωσίας βγήκε το ποίημα που έγραψα και φυσικά από τις αγώνες που κάνουν καθημερινά η μαμά μου και η γιαγιά μου το διάβασαν και είπαμε ας το στείλουμε και το στείλαμε. Και πες μας για τη διάκρισή σου. Είναι πολύ τιμητική η διάκρισή μου και να σας πω και την αλήθεια δεν το περίμενα καθόλου. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη φυσικά και μάλιστα βραβεύτηκα την προηγούμενη εβδομάδα, την Παρασκευή. Στην δράμα. Mm-hmm. Στο Ινστιτούτο, δεν θυμάμαι. Έχεις γράψει και άλλα ποίηματα. Ναι, γράφω ποίηματα. Ακουμπάω.
γράφω αρκετά ποίηματα, μου αρέσει πάρα πολύ η ποίηση, αλλά γράφω περισσότερο διηγήματα. Εκφράζομαι πιο εύκολα μέσω των διηγημάτων. Ο αγαπημένος ποιητής της Μαριάνθης είναι ο Σέξπιρ, ενώ όπως δηλώνει θέλει να ασχοληθεί με την ιατρική και την ποίηση να την έχει ως χόμπι. Μου αρέσει πολύ ο Σέξπιρ εμένα. Θα ήθελα να ασχοληθώ με την ιατρική, με τη δερματολογία, αλλά τώρα βλέπουμε. Να σας πω την αλήθεια, ποτέ δεν το σκέφτηκα. Θα ήθελα να το έχω ως χόμπι. Να ασχολούμαι και με το επάγγελμά μου, αλλά στον ελεύθερο μου χρόνο να γράφω. Και ποιος ξέρει, μπορεί να γράψει κανένα βιβλίο, δεν ξέρω. Επιχειρώ εξοικονομώντας σημαίνει μπαίνω στο ipen.gov.gr και αλλάζω τις συσκευές που καίνε πολύ. Βάζω ατλίες θερμότητας. Αλλάζω το ψυγείο. Ή ό,τι άλλο χρειάζομαι. Και επιδοτούμε έως και 50%. Μειώνω έτσι και ενεργειακό κόστος και περιβαλλοντικό αποτύπωμα. Επιχειρώ εξοικονομώντας σημαίνει αλλάζω συσκευή τώρα. Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0. Με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU. Για περισσότερα από 50 χρόνια είμαστε κρίκος μιας μεγάλης αλυσίδας. Γι' αυτό και η κάθε μας κίνηση γίνεται με αίσθημα ευθύνης. Προχωράμε μαζί με εμπειρία και στηριζόμενοι στην εμπιστοσύνη που μας δείχνετε τόσα χρόνια. Με την άριστη επιστημονική κατάρτιση των γεωπόνων μας και με συνεχής επιμόρφωση δημιουργούμε νέες συνθήκες καλλιέργειας για να σας προσφέρουμε το καλύτερο, την καλύτερη σοδειά. Αγροεφόδια Παπαπαναγιώτου. Μια ζωή μαζί. Κεντρικό κατάστημα Εμμανουήλ Ανδρώνικο και Νικολάου Πλαστήρα 9, Σέρες. Υποκαταστήματα 5 χιλιόμετρο Σερών Υγρήτας, Εθνική Οδός Βαλτερού Ηράκλειας, Διασταύρωση Θολού Νέα Ζύχνης. Πρωταθλητής Ελλάδας στο σκάκι αναδείχθηκε ο μαθητής του Μουσικού Σχολείου Νίκος Ερέτης, καθώς συμμετείχε στο 35ο Πανελλήνιο Ατομικό Σχολικό Πρωτάθλημα που έγινε στη Λάρισα, κατακτώντας την πρώτη θέση. Η διευθύντρια του Μουσικού Σχολείου Χρυσάνθη Παλάζη, καθώς και ο μαθητής, αναφέρθηκαν σε αυτή την επιτυχία. Πρωταθλητής Ελλάδας στο σκάκι αναδείχθηκε ο μαθητής της Τρίτης Γυμνασίου Σερέτης Νικόλαος, καθώς συμμετείχε ως μαθητής του Μουσικού Γυμνασίου Σερών στο 35ο Πανελλήνιο Ατομικό Σχολικό Πρωτάθλημα Σκάκι, που διεξήχθη στο Κλειστό Γυμναστήριο Νεάπολης Λάρισας, κατακτώντας την πρώτη θέση. Ο μαθητής και πρωταθλητής του σκάκι Νικόλαος Σερέτης, που μίλησε στο Επιλογές, δήλωσε πόσο χαρούμενος είναι, τονίζοντας πως ήταν πολύ καλά προετοιμασμένος και προέτρεψε όσους θέλουν να ασχοληθούν με το σκάκι, διότι είναι ένα ωραίο πνευματικό άθλημα. Πρωταθλητής στο 35ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Σκάκι. Πες μας πώς νιώθεις. Νιώθω πολύ χαρούμενος και επειδή δούλευα για αυτό το πρωτάθλημα, έχω ξανασυμμετάξει σε αυτό το πρωτάθλημα πριν 2 χρόνια, όταν ήμουν πρώτη γυμνασίου, είχα έρθει τρίτος, αλλά τώρα νομίζω φέτος ότι ήμουν πολύ βελτιωμένος και άξιζε να έρθω πρώτος. Χρειάστηκε πολλής χρόνος προετοιμασίας. Προετοιμάστηκα αρκετά, αλλά περισσότερο βλέποντας τους αντιπάλους μου και προετοιμάζοντας πόσο τους αντιμετωπίσω. Ναι, άρα αρκετός χρόνος. Πόσα παιδιά συμμετείχαν? Συμμετείχαν 40 παιδιά στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Γυμνασίου και εγώ έπαιξα 9 γύρους, άρα με 9 από τα παιδιά. Τους κέρδισες και τους 9. Νίκησα 7 αγώνες και έφερα μία ισοπαλία και έχασα στο τελευταίο γύρο, που ήταν όμως ο σήμαντος, επειδή είχα κερδίσει ήδη το πρωτάθλημα. Θα ακολουθήσουν και κάποιοι άλλοι αγώνες. Τώρα υπάρχει το Ευρωπαϊκό Σχολικό Πρωτάθλημα στις 30 Μαΐου με 10 Ιουνίου, αλλά πιθανότατα δεν θα συμμετάσχω, επειδή είναι πολλές μέρες μέσα εξετάσεις και είναι πολλά τα έξοδα γενικά. Πες μας κάποιες συμβουλές για τα παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν με το σκάκι. Να διαβάζουν πολύ τα ανοίγματά τους και τις θεωρίες γενικά και πριν από τους αγώνες να προετοιμάζονται κατάλληλα για τους αντιπάλους τους, ώστε να μην έρθουν προεκπλήξεις από τις κινήσεις τους. Είναι καλό, πιστεύεις, κάποιο παιδί να ασχοληθεί με το σκάκι, κάποιος συμμαθητή σου? Ναι, επειδή είναι ένα πνευματικό άθλημα που εξασκήσει να έχει τον εγκέφαλο, δεν σε κουράζει πάρα πολύ σωματικά, μπορεί να το παίξει από το σπίτι σου, από παντού να μελετήσεις, δεν χρειάζεται όπως άλλα αθλήματα να καταβάλει σωματική δύναμη.
Απλά πρέπει το μυαλό να είναι συνέχεια σε γρήγορση. Η διευθύντρια του Μουσικού Σχολείου Σερών, κυρία Χρυσάνθη Παλάζη, τόνισε πως η επιτυχία του μαθητή αποτελεί ανδιαφυσβήτητη απόδειξη της σκληρής δουλειάς, της αφοσίωσης και του ταλέντου. Η αριστεία στο σκάκι, ένα παιχνίδι που απαιτεί πνευματική οξύτητα, στρατηγική σκέψη και ψυχραιμία, αποτελεί πρότυπο για όλους, πρόσθεσε. Καταρχάς, να ευχηθούμε σε όλους, πολύ περισσότερο στην μαθητική κοινότητα του σχολείου, του Μουσικού Σχολείου Σερών, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη, για τις μέρες τις γιορτινές που προηγήθηκαν. Είναι πραγματικά μια ξεχωριστή, ακόμα μια, όπως το είπατε μόνοι σας, ακόμη μια ξεχωριστή διάκριση κάποιου μαθητή του σχολείου μας. Και αυτό που θέλω να κρατήσουν τα παιδιά και οι οικογένειες που μας ακούν, είναι ότι υπάρχει τελικά η δυνατότητα ένα παιδί να καταφέρει να συνδυάσει με πολλές δραστηριότητες πέρα από το τυπικό πρόγραμμα του σχολείου. Αρκεί λοιπόν να υπάρχει, προηγουμένως ρωτήσατε τον Νικόλα, πώς τα καταφέρνει που το ωράριό του στο μουσικό σχολείο είναι απαιτητικό, που σχολάει αργά, που έχει να συνδυάσει πολλές άλλες δραστηριότητες. Αυτό ουσιαστικά είναι και ένα μήνυμα, γιατί ξέρετε ακολουθούν οι εξετάσεις εισαγωγικές των παιδιών της 6ης Δημοτικού που επιθυμούν να γίνουν μαθητές του μουσικού σχολείου. Είναι ένα μήνυμα ουσιαστικά ότι τι απάντησε το παιδί όταν υπάρχει πρόγραμμα. Υπάρχει πάρα πολύς χρόνος τελικά, αρκεί όμως κανείς οργανωμένα και συστηματικά να κατανείμει τον χρόνο του με τρόπο που να είναι αποτελεσματικός. Το σπατάλημα του χρόνου είναι κάτι πολύ συνηθισμένο και όχι μόνο στα παιδιά. Άρα λοιπόν όταν μπαίνουν στόχοι συγκεκριμένοι μπορεί κανείς να τους υπηρετήσει και ταυτόχρονα να συνδυάσει τη μελέτη και την προετοιμασία για τις απαιτήσεις του σχολείου και τα φροντιστήριά του και όλες τις άλλες δραστηριότητες. Είναι πολύ σημαντικό, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι τα τελευταία χρόνια αποτελεί παράδοση το σχολείο στα διαλύματα να υπάρχουν σε ένα χώρο του σχολείου παιχνίδια, επιτραπέζια μεταξύ των οποίων και το σκάκι. Οπότε λοιπόν τα παιδιά που δεν θέλουν να σπαταλήσουν απλώς το χρόνο τους, αλλά είναι μια μικρή ευκαιρία για να παίξουν στα γρήγορα, έτσι στο πεντάλεπτο ένα παιχνίδι, μια παρτίδα σκάκι. Οπότε αξιοποιούμε και τον Νικόλα και άλλα παιδιά που παίζουν, προκειμένου να γίνεται με την αλληλοδιδακτική μέθοδο όλα αυτά που σας εξήγησε, γιατί δεν είναι θέμα ευφυΐας, είναι θέμα μελέτης, προετοιμασίας. Και το σκάκι ανταμείβει αυτόν που έχει τακτική, διαβάζει, μελετάει και ταυτόχρονα με τον τρόπο αυτό εξασκεί και το μυαλό του, πράγμα το οποίο είναι μια δεξιότητα χρήσιμη σε πάρα πολλά πράγματα. Ο Πανσεραϊκός υποδέχεται την Κηφισιά το Σάββατο στο πλαίσιο της 7ης αγωνιστικής των play-outs. Πρόκειται για τον τελευταίο αγώνα της ομάδας με την ΠΑΕ να ενημερώνει τον κόσμο για τα εισιτήρια και να τον καλεί να γιορτάσουν όλοι μαζί την παραμονή της ομάδας στα μεγάλα σαλόνια. Ο Πανσεραϊκός υποδέχεται την Κηφισιά το Σάββατο 11 Μαΐου στις 8 η ώρα το απόγευμα για την 7η αγωνιστική των play-out της στοίχημα Super League. Το τελευταίο αγώνα της αγωνιστικής περίοδου 2023-2024 σύντομα στα κόκκινα χειροκροτούμε από την αρχή την ομάδα μας η οποία κατάφερε για πρώτη φορά μετά από 33 χρόνια να εξασφαλίσει η δεύτερη συνεχόμενη παρουσία στη Super League και με τη φωνή μας και το πάθος μας την οθούμε στη νίκη γιατί είναι πλέον ο στόχος. Ένας και ο δρόμος η 7η θέση, το ταξίδι συνεχίζεται. Λόγω των νέων μέτρων που ισχύουν από τις 9 Απριλίου για την είσοδο στο γήπεδο έπειτα και από την εγκατάσταση των τουρνικέ ασφαλούς εισόδου στις θύρες, καλούνται οι φίλαθλοι να προσέλθουν έγκυρα για να αποφευχθούν καταστάσεις συνωστισμού. Υπενθυμίζεται πως έχει τεθεί σε λειτουργία η ψηφιακή διαδικασία εισόδου στα γήπεδα και οι φίλαθλοι μπορούν να ταυτοποιήσουν το εισιτήριό τους μέσω gov.gr wallet. Ωστόσο, μέχρι τη λήξη του πρωταθλήματος στη Super League, ισχύει κανονικά και ο παλαιός τρόπος εισόδου, σκανάροντας το απλό εισιτήριο ή το εισιτήριο διαρκείας στη θύρα. Θα λειτουργήσουν στο Δημοτικό Γήπεδο Σερών μόνο οι κερκίδες του Νότιου Πετάλου 5 και 5α με γενική είσοδο 10 ευρώ. Η διάθεση των εισιτήριων ξεκίνησε σήμερα 5η 9 Μαΐου διαδικτυακά από την Ticketmaster είτε τηλεφωνικά και από τα εκδοτήρια του Δημοτικού Γηπέδου και για την αγορά τους είναι υποχρεωτική η επίδειξη της αστυνομικής ταυτότητας και το ΆΜΚΑ. Οι φίλαθλοι του Πανσεραϊκού που έρχονται να παρακολουθήσουν από κοντά την ομάδα μας θα πρέπει να γνωρίζουν ότι είναι απαραίτητο να φέρουν μαζί τους
την αστυνομική ταυτότητα ή οποιοδήποτε άλλο έγγραφο ταυτοποίησης. Οι αστυνομικές αρχές βάσει των νέων μέτρων θα προβούν σε ελέγχους ταυτοπροσωπείας στον περιβάλλοντα χώρο του γηπέδου και στις κερκίδες. Σε περίπτωση παράβασης, ο φύλαθρος που μπήκε στο γήπεδο με εισιτήριο άλλου, καθώς και ο κάτοχος του εισιτήριου, θα τιμωρούνται με πρόστιμο δεκαπλάσιο της αξίας του εκάστοτε εισιτήριου. Αμφότεροι θα τιμωρούνται επίσης και με αποκλεισμό 6 μηνών από τα γήπεδα, ενώ σε περίπτωση παράβασης θα τιμωρείται και η ΠΑΕ με κλείσιμο της θύρας που καταγράφηκε η παράβαση. Οι θύρες του γηπέδου θα ανοίξουν 2 ώρες πριν από την έναρξη του αγώνα, δηλαδή στις 6 ώρα το απόγευμα. Οι κάτοχοι των εισιτήριων διαρκείας της θύρας 6 θα εισέρχονται από την θύρα 5 και θα κινηθούν στα τμήματα προς την πλευρά του Δημοτικού Σχολείου. Οι κάτοχοι των εισιτήριων διαρκείας των θύρων 2, 3, 4 VIP θα εισέρχονται από τη θύρα 5α και θα κινηθούν στα τμήματα προς την πλευρά της οδού Ρεδιστού. Πρόγνωση καιρού για αύριο Παρασκευή 10 Μαΐου. Αρχικά στην κεντρική Ανατολική Μακεδονία, τη Θράκη, τη Θεσσαλία, τις Σποράδες, την Ανατολική Στερεά, την Εύβοια, τα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, την Ανατολική και Νότια Πελοπόννησο, τις Κυκλάδες, την Κρήτη και από το μεσημέρι στα Δωδεκάνησα προβλέπονται νεφώσεις με τοπικές βροχές και σποραδικές καταιγίδες. Τα φαινόμενα είναι πιθανό κατά τόπου στη Θεσσαλία, την κεντρική Μακεδονία, τις Σποράδες, την Ανατολική Στερεά, την Εύβοια και την Κρήτη να είναι πρόσκαιρα ισχυρά. Στην υπόλοιπη χώρα, άστατος καιρός με παροδικά αυξημένες νεφώσεις, τοπικές βροχές και μεμονωμένες καταιγίδες στα ηπειρωτικά, κυρίως στις μεσημβρινές και απογευματινές ώρες. Το βράδυ τα φαινόμενα θα εξασθενήσουν και θα περιοριστούν στη βορειοδυτική χώρα, στην Κρήτη και τα Δωδεκάνησα. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειο-βόρειο-ανατολική, στα δυτικά 4 με 5, στα ανατολικά 5 με 7 και στο βόρειο Αιγαίο πιθανώς πρόσκαιρα έως 8 μποφόρ. Η θερμοκρασία θα σημειώσει πτώση στα ανατολικά. Θα φτάσει στα ηπειρωτικά τους 19 με 22 βαθμούς και στην νησιωτική χώρα τους 20 με 23 βαθμούς Κελσίου. Πιο αναλυτικά οι θερμοκρασίες θα κοιμανθούν. Σέρες από 10 έως 21 βαθμούς Κελσίου. Θεσσαλονίκη από 12 έως 20. Καβάλα από 7 έως 20. Δράμα από 7 έως 21. Ξάνθη από 7 έως 18. Κομοτηνή από 10 έως 18. Αλεξανδρούπολη από 11 έως 19. Ορεστιάδα από 12 έως 19 βαθμούς Κελσίου. Μία από τις μεγαλύτερες μεταρρυθμίσεις της ψηφιακής μετάβασης της χώρας που σχεδιάστηκε και υλοποιείται από το ΤΕΕ μπαίνει σε φάση ολοκλήρωσης και δοκιμής. Τώρα όλα τα γεωχωρικά δεδομένα που απαιτούνται για την αδειοδότηση βρίσκονται σε ένα μόνο σημείο εύκολα και γρήγορα. Σε ένα ενιαίο πληροφοριακό σύστημα που απλοποιεί το επιχειρηματικό περιβάλλον, κάνει την πολεοδομική γεωχωρική πληροφορία διάφανη και προσβάσιμη σε όλους και προωθεί έμπρακτα τις επενδύσεις. Όλη η Ελλάδα ένας χάρτης και όλος ο χάρτης στην οθόνη σου. Ενιαίος ψηφιακός χάρτης και Εθνικό Μητρό Υποδομών. Εθνικό Σχέδιο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας Ελλάδα 2.0. Με τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης Next Generation EU. Εδώ κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος του κεντρικού δελτίου ειδήσεων από το Επιλογές. Να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσατε. Από όλους εμάς ευχές για ένα χαρούμενο βράδυ.